Ο Γιούχτα σιγά σιγά επιβάλλει τον ρυθμό του στο παιχνίδι. Ο Μιλωνάς έστρωσε. Ο Ρόβα σούταρε άστοχα στο 14. Ένα φάουλ που έχει φέρει πολύ κόσμο στην περιοχή της αναγέννησης. Ηλιόπουλος, η μπάλα πέρασε και στα δίχτυα στο 19. Οι Αρχανιώτες παίρνουν το προβάδισμα. Μένει να φανεί ποιος είναι ο σκόρερ, ο Ηλιόπουλος ή ο Παναγιωτόπουλος, αν βρήκε δηλαδή η μπάλα στο κεφάλι του. Ο Μιχελακάκης, ο Ηλιόπουλος, ο Ρόβας, Ρόβας, Ηλιόπουλος έκρυψαν την μπάλα και ο Ηλιόπουλος σκόραρε στο 32. Τα πράγματα γίνονται πιο απλά για τους γηπεδούχους που θέλουν μόνο την νίκη στο σημερινό μάτς. Συνεχίζεται η πίεση, Μιλωνάς, ο Ρόβας δεν ήταν offside, πλάσαρε άστοχα, βιάστηκε στο 34. Ο Κωνσταντίνου, ο Δεδελετάκης με πολύ δύναμη, Χαλικιόπουλος στο σούτ στο δοκάρι. Ο Μιλωνάς ξεκίνησε μια ατομική ενέργεια, Χαλικιόπουλος δεν γύρισε σωστά, Ρόβας έκλεψε, απέβηκε τον αλευρά και σκόραρε στο 83. Είναι αλήθεια πως ο Ρόβας έψαξε σε αρκετές περιπτώσεις σήμερα τον γκολ. Η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. Αυτή την φορά λυτρώνεται και Γιούχτας αναγέννηση Ιεράπετρας 3-0. Ο Ζαφυρίδης για τον Μιχελακάκη. Ζαφυρίδης, Ταρτάλα Ζαφυρίδης με δεύτερη ευκαιρία. 4-0, διαστάσεις τριάμβου στην επικράτηση του Γιούχτα στο 88. Ακόμη ένας όμορφος συνδυασμός από πλευράς γηπεδούχων.